του κακού. Μεταμορφώστε αυτό το σάπιο κορμί στο μαύρα, το πατατινά! Εγώ φταίω, κυρία Ζούλια! Με χτύπησε ο Λάιονος! Όσα σπίτια λέει τουλάχιστον. Ναι, γεια σας, καλημέρα, έχουμε ένα θέμα. Καλημέρα. Ναι, ότι είμαστε ωραία. Καλημέρα. Αυτό... Πώς? Τι είπατε? Όπως? Καπαμά. Ωραία. Καλά πήγε αυτό. Έσκαψαν εδώ, όπως βλέπετε, το τέλος με αυτό το μυστήριο, με μία γυναίκα... Τι φωνάζει ο κύριος? Φωνάζει κάποιος? Τι είναι αυτός! Ποιος τον έφερε! Ναι, τείχο και έφτιαξαν ένα λαγούμι... Που είναι... Έφτασε! Φάρα, Γιώργη! Όπα. Ήρθατε εκεί, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Να δείχνει η κάμερα, παρακαλώ. Να δείχνει η κάμερα. Μπράβο, παιδιά. Βαγγέλ κοντινό. Αμέσως. Χτυπάτε την κυρία σας, παρακαλώ. Τι του κάνει? Πες του τι σου κάνει, μάνα μου. Βγάλε με κύβους. Έλα, παιδί μου. Ποιον χτύπησαν? Είμαστε στο τέλος του λαγουμιού, δεν... Θα το σπάσω, ρε! Όχι, θα το σπάσω! Εδώ θα την πάρει την κάμερα, κυρία. Θα την πάρει. Μοιάζει να ακούσουμε. Γιατί ήρθες από εδώ? Και είστε. Τι γυρεύετε στην οικία των προγόνων μου? Δεν μου είπε, αυτός λείπει καιρό. Εσείς τι κάνετε εδώ πέρα μόνος σας? Ήρθα να δω γιατί είναι φίλος μου. Σημείο που δεν είναι δημόσιο σημείο, δεν είμαστε μέσα. Κάτσε μου την εκκλησία τώρα. Σιώπα, έτσι να δεν θέλω κάνω. Ξέρεις πότε το κάνουμε αυτό. Θα την πάρει, κύριε. Άσε μου, λεπού. Άλλο σου. Σε λέω, βοήθεια γειτόνι, η τρύπα μου δεν γλιτώνει. Είσαι καλά, Λάζο, είσαι καλά. Είσαι καλά! Τι έχει σήμερα, κάτι έχει? Λοιπόν, όταν χαμογελάμε, και όπως έλεγε και ο παλιά ο Τσάρλι Τσάπλιν, μία ημέρα χωρίς χαμόγελο. Ναι. Το κατάλαβα. Είμαστε λίγο, ναι. Είμαστε καλά. Βασικά μας έχει πάρει την κάμερα ο άνθρωπος και λογικά θα μας τη δώσει. Παίζετε και λιγάκι. Έχει πάρει την κάμερα και την έχει βάλει μέσα στο λαγούμι την κάμερα. Ναι, αλλά δεν θέλουμε να μπούμε στο εσωτερικό του λαγούμιου. Καταλαβαίνετε ότι είναι ιδιωτικός χώρος εκεί, εννοείται, και το σεβόμαστε. Άσε ρε. Επειδή εμένα μου αρέσουν τα αυθόρμητα, δεν ξέρω αν μπορούμε να δείξουμε μια εικόνα. Όχι, αυθόρμητο, να πούμε μια καλημέρα εδώ στον εξαίρετο συνάδελφο, ο οποίος τώρα δίνει ρεπορτάζ και θα τον κόψω στον αέρα βέβαια. Δεν φτάνει που έκανες τη μεριά, θες να κάνεις και την άλλη. Καλημέρα, Κώστα, από τον Αντένα. Θα μας δώσει συνταγή για τον Καπαμά. Δεν θυμάμαι, τώρα η σύζυγος θα ξέρει καλύτερα. Περιμένει ο Κώστας ο Παπαχλημίτσος συνταγή για τον Καπαμά. Τα μελέτη τα καπαμάρα, το λέμε έτσι για να είμαστε καλυμμένοι όλοι. Εντάξει, μια χαρά. Να είχαμε μια ζεστή φασολάδα που λέμε. Ωραίο πράγμα. Καταπληκτικό. Και όπως λέει και ο σοφός λαός, Ναι. γλουτός αερισμένος, γιατρός αφοδευμένος. Τι άλλο θα πεις ρε άνθρωπε να πούμε? Μόνο που δεν μας έκανες για αναπαράσταση στο τέλος, τι ακριβώς εννοούσες? Στοπ, κάτ. Ναι, Λάζο μου, μισό λεπτό κάτι να ρωτήσουμε τον Υπουργό. Λάζο, μας ακούς, Λάζο μου? Καλά, καληνύχτα. Πάνω από 500 μίλι. Ρε το Λάζο. Δεν καταλάβαινε τι έκανε. Άνοιξε ακουστικό σου, Λεβέντη. Κάθε πρωί δεν ξυπνάμε, δεν έπρεπε μέσα από το σπίτι. Πες μας, Γιώργο. Ο τροχονόμος της εκπομπής, ο Λάζος Ματικός, βρίσκεται στο κέντρο της Αθήνας. Μας ενημερώνει. Καλημέρα, κάπτεν. Συγκεκριμένα απαγορεύεται η στάση και η στάθμευση αλλά και η διέλευση των οχημάτων στην οδό Αρχίδο. Τι είπατε? Άντε, γεια! Τι είπατε? Είμαι αρχίδηση. Στην οδό Αρχίδο. Θέλετε να δώσετε και τα αρχίδια μου, δώστε τα! Für die Moderatoren im Studio war es saukomisch. Doch Reporter Lazos Mantikos hatte nicht ganz so viel Spaß, als er plötzlich live auf Sendung war. Er hätte wohl gerne noch etwas mehr Schwein gehabt, aber die Sau war einfach nicht zu bremsen und crashte seinen Auftritt im griechischen Fernsehen. Auch seine Kollegen können sich nicht mehr halten. Dabei wollte Lazos doch über die schweren Unwetter von dort berichten. Vor wenigen Stunden spricht er mit uns über seinen kuriosen TV-Moment.
Όχι, δεν είμαι αναποφάσιστο. Όπα. Τι έγινε? Αλλά μέσα στο παραβάν θα κάτσω κι εγώ ώρα, ξέρετε. Γιατί? Μ' αρέσει η διαδικασία όλη. Να τα πάρω, να τα σαλιώσω λίγο. Τι είπατε? Να τα πάρω, να τα σαλιώσω λίγο. Συχαμένα πράγματα. Πάνε έξω και κάτω. Ποια να σαλιώσεις? Τι να σαλιώσεις? Σαν μπαλόνι, κοίτα τώρα το οποίο έχει σχήμα καρδιάς. Τι είναι αυτό, βρε Λάζο μου? Η φλόγα που θα ανάψει τον έρωτα στις καρδιές μας. Πώς τα λέω, άτιμος. Περίμενε λοιπόν, δες. Κοίτα τώρα πώς πάει αυτό. Μην πάρουμε φωτιά, βρε Λάζο μου. Φουσκώνει, κοίτα. Ναι, φουσκώνει. Μόλι φουσκώσει, πάρε μας. Θα σηκωθεί, σηκώνεται, να το. Ναι. Να το, Τώρα θα εορτάσουμε τον Άγιο Βαλεντίνο. Μισό λεπτό λίγο. Κοίτα να δαπατιάσει το όχημα, Καλέ, ρε Λάζο, φύγε από εκεί γρήγορα. Ω Θεέ μου, δεν το ζω. Συγγνώμη, παιδιά, μάλλον έγινε ένα μικρό ατύχημα, αλλά το έχω υπό έλεγχο. Πολλά περίεργα έχουμε δει, αλλά αυτό παίρνει βραβείο. Άντε και καλό μεσημεράκι, δίνουμε και εικόνα για πολλές εκπομπές. Άντε, πέσε! Και καλή ψήφο. Θα χαλάσει το μικρόφωνο. Είσαι τρελός, ρε. Αλλά αυτή